Για να δούμε τι λέει και η Σαμοθράκη. 2 ώρες και 50 λεπτά είναι από τη Λίμνο. Έχω ακούσει τόσα πολλά για φοβερά τοπία με καταράχτες, με πολύ πράσινο, ότι είναι ιδιαίτερο νησί, με ιδιαίτερη ενέργεια. Σε καμιά ωρίτσα 2 θα ξέρουμε. Δεν είχα έρθει ποτέ, παρά ήταν βόρεια για μένα. Για να δούμε. Η πρώτη παρατήρηση που έχω είναι ότι έχει λίγο πιο πολύ δροσούλα από τη Λίμνο. Διάβαζα πριν έρθω ότι η Σαμοθράκη έχει μόνο 2 παραλίες και τώρα 5-10 λεπτά που πηγαίνω, στα αριστερά μου είναι μια τεράστια ακτογραμμή όπου μπορείς να κατέβεις και να κάνεις μπάνιο με βοτσαλάκι κάτω. Ό,τι να είναι γράφουνε και αυτά τα άρθρα, αν δεν πας σε έναν τόπο. Πήγα στα δωμάτια που είχα κλείσει ευτυχώς για ένα βράδυ και καθώς πάω να μπω στο δωμάτιο που μου δώσανε, κοιμόταν μια κυρία μέσα. Εν πάση περιπτώσει έφυγα, γύρισα πάλι πίσω σε 1 ώρα, μου είχαν βρει λύση για το δωμάτιο. Είναι ένας πιτσιρικάς εκεί πέρα που μου μιλάει, λες και ήμασταν φίλοι από το στρατό. Όχι πολύ επαγγελματική εικόνα δηλαδή, θέλω να πω. Βρήκα ένα άλλο δωμάτιο στην Καμαριώτισσα, σε πολύ χαμηλότερη τιμή κιόλας. Οπότε μάλλον αύριο θα τα μαζέψω και θα πάω εκεί. Τώρα, μια που δεν έχω και πάρα πολλές ώρες στη διάθεσή μου, λέω να ανέβω στη χώρα να βολτάρω λίγο. Εδώ πέρα, όπως μπορείτε να δείτε, η εικόνα είναι τελείως διαφορετική από τη Λίμνο. Πολύ βουνό, βράχος, πράσινο. Είναι πολύ διαφορετικό τοπίο, προσωπικά μου αρέσει περισσότερο. Θα δούμε, τώρα ήρθαμε, θα δούμε. Σαν να λέμε η Αράχοβα στο Αιγαίο. Πήρα κόκκινα γυαλιά κι όλα γύρω σινεμά τα βλέπω κι ούτε ξέρω πως να ζω Και τα παιδιά που παίζουν σε αντίθεση με τα παιδιά της πόλης. Και είναι πιο μεγάλη χώρα από ό,τι περίμενα. Πήρα κόκκινο στυλό και τραβάω γυαλό γυαλό και γράφω τραγουδάκια της φωτιάς, της πυρκαγιάς, τη ζωή μου αντιγράφω. Πώς μ' αρέσει αυτός ο Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη κλειστό το κάστρο. Αυτά που λέω συνέχεια. μ' αρέσει το πρωί. Είναι βάσανο ο φίλος, είναι βάσανο ο φίλος που φωνάζει. Λοιπόν, πολύ ωραία η χώρα. Πολύ ωραία η χώρα της Σαμοθράκης. Δεν το περίμενα να μ' αρέσει τόσο πολύ. Πώς θα γυρίσω στην Αθήνα, πώς θα γυρίσω στην Αθήνα. Τι ομορφιά ρε γάμο, τι ομορφιά. Ένα μήνα γυρνάω σε αυτό το αρχιπέλαγος και δεν το έχω βαρεθεί ούτε στο ελάχιστο. Δεν άντεξα, σταμάτησα. Κοίτα εδώ ρε φίλε. Κοίτα εδώ. Και ο τυπάκος με τη βαρκούλα του που γυρνάει από το ψάρεμα ή πάει, δεν ξέρω εγώ τι κάνει. Τρέχεις να τα προλάβεις όλα και πόσα από αυτά τα όλα σου είναι απαραίτητα πραγματικά για τη ζωή σου. Λαχταράει η ψυχή μας για το περιβάλλον που είναι φτιαγμένο ο άνθρωπος να ζει. Είμαστε φτιαγμένοι για να είμαστε έξω, για να μην έχει φραγμούς στο μάτι. Να κοιτάει στα 200, στα 500 μέτρα, στα χιλιόμετρα. Να μην μπαίνουν φραγμοί, να μην μπαίνουν εμπόδια στην όρασή σου.
για να μυρίζει τον αέρα, το αλάτι, το χορτάρι, για να έχει το αυτί σου ηρεμία και κατά συνέπεια και το μυαλό σου ηρεμία. Έχουμε κλειστεί οι ίδιοι στα κελιά μας. Λοιπόν, καλημέρα παιδάκια. Είναι η πρώτη ολόκληρη μέρα αυτή που ξεκινάει στη Σαμοθράκη. Φεύγω από το μέρος που είχα κλείσει δωμάτιο το πρώτο βράδυ, γιατί βρήκα πολύ ωραίο και πολύ φτηνό δωμάτιο στην Καμαριώτη, σαν να μείνω για 3 βράδια. Πάω εκεί να αφήσω τα πράγματά μου και σήμερα θα κινηθώ να εξερευνήσω το νότιο κομμάτι του νησιού. Είναι φανταστική διαδρομή για νησί. Αν σκεφτείς ότι αυτό τώρα σε βγάζει σε μια παραλία. Πολύ νταμπαντούπ ακούω και δεν ψήνομαι, αλλά τώρα δεν έχω όρεξη να ξαναφύγω. Ας κάτσω να κάνω μια βουτίτσα και όσο αντέξω στην τελική. Κάναμε και το μπανάκι μας και μου έτυχε κάτι, ένα φαινόμενο δηλαδή, το οποίο δεν το έχω ξαναδεί πουθενά. Εκεί που ήταν σχετική άπνοια, ξαφνικά σηκώνει έναν αέρα, μιλάμε για κάτι ρηπές, σχεδόν 100 χιλιόμετρα την ώρα, δεν έμεινε τίποτα όρθιο στην παραλία. Και κράτησε, ξέρω εγώ, 1 λεπτό αυτό το πράγμα. Και μετά σταμάτησε. Δεν μου έχει ξανατύχει κάτι τέτοιο ποτέ στη ζωή μου. Για να πάμε να δούμε που βγάζει και αυτός ο χωματόδρομος. Είδα ένα εκκλησάκι ψηλά πάνω σε ένα βράχο, μάλλον εκεί βγάζει ο δρόμος. Αφού έφτασα ως εδώ, ας το πάω μέχρι το τέρμα. Πού βγήκα πάλι? Ένας Θεός ξέρει. Ανέρε, έχει κλεισάκι εκεί πέρα πάνω. Να και η παραλία που ήμουνα κάτω πριν. Έλα ρε. Ανέβηκα αρκετά ψηλά, πλάκα με το χωματόδρομο, και πάνω σε αυτό το βράχο έχουν φτιάξει αυτό το κλεισάκι. Κλειστά. Το κατσίκι πώς είναι στα αγγλικά? Goat είναι νομίζω. Super Goat έπρεπε να λέγεται αυτό, όχι Super Cub. Τι ωραία είναι που έχει βγάλει σύννεφα σήμερα. Και πώς του πηγαίνει του νησιού κιόλας. Καλημέρα. Πρώτη-τελευταία μέρα σήμερα στη Σαμοθράκη και θα γυρίσω το βόρειο κομμάτι της. Τώρα λέω να ξεκινήσω από το φαράγγι του Φωνιά, που μάλλον είναι το πιο διάσημο αξιοθέατο του νησιού. Ξαφνικά η βλάστηση αρχίζει να πυκνώνει και είναι πολύ όμορφα. Και υποκειμενικά και αντικειμενικά η Σαμοθράκη είναι πολύ όμορφο νησί. Λοιπόν, φτάσαμε στο χήμαρο Φωνιά, άρα από εδώ πέρα μάλλον ξεκινάει το περπάτημα για να ανέβουμε προς τα πάνω. Λοιπόν, από εδώ ξεκινάει η πορεία κατά μήκος του Φωνιά. Φωνιάς είναι ο ποταμός, γιατί λέγεται έτσι, δεν έχω ιδέα, ούτε βρήκα πιστική εξήγηση.
Και είναι η πορεία μέχρι την πρώτη βάθρα 40 λεπτά, 1 ώρα από ό,τι διάβασα. Λοιπόν, πάμε. Είναι πραγματικά ζούγκλα βλάστησης. Μες στην ίδια εβδομάδα, λίγες μέρες πριν, περπατούσα στην έρημο και τώρα αυτό, έτσι. Μάλλον φτάσαμε. Τελεία. Όπου μιλάμε είναι τέλεια, έτσι δεν θέλω να βγω. Okay. Sorry if my swimming suit come off. Okay. Let's do it. Λοιπόν, έφυγα από το φαράγγι του Φωνιά με σκοπό να τερματίσω το δρόμο δεξιά-βόρεια, έτσι όπως βλέπουμε το χάρτη, δηλαδή στο πιο βόρειο-ανατολικό άκρο του νησιού, που δείχνει ότι τελειώνει ο δρόμος σε μια παραλία που λέγονται Κήποι ή Κήπος. Τόση ώρα δεν είχα βγάλει την κάμερα, γιατί εντάξει, είναι και λίγο βαρετό να είμαι με την κάμερα στο χέρι όλη την ημέρα. Αλλά σε αυτό το σημείο εδώ πέρα που έφτασα, δεν κρατήθηκα, σταμάτησα. Έβαλα το μικρόφωνο και τα λοιπά για να δείτε τι είδα, που λένε ότι η Σαμοθράκη δεν έχει παραλίες. Λοιπόν, εκτός το ότι όλο το βόρειο κομμάτι, όπως ερχόμουν, είναι μια τεράστια ακτογραμμή, δείτε λιγάκι αυτό. Λοιπόν, μακράν η Σαμοθράκη έχει από τις πιο ωραίες παραλίες από όλα τα νησιά που έχω περάσει. Να έχει βότσαλο, να είναι έτσι πιο άγριο το τοπίο, να μην είναι τέρμα οργανωμένες. Μακράν έχει φανταστικές παραλίες, για τα δικά μου τα γούστα πάντα. Ναι, προφανώς αυτή ήταν η τελευταία παραλία. Αυτό που σταμάτησα να τραβήξω ήταν η τελευταία στροφή. Και εδώ πέρα τελειώνει. Δεν πάει πουθενά αλλού ο δρόμος. Αλλά είναι τέλεια. Λοιπόν, η Σαμοθράκη τα σπάει, έτσι. Το έβγαλα το συμπέρασμα. Οπότε νομίζω οι καλύτερες προτάσεις που έχω να κάνω για διακοπές, σαν νούμερο 1,
Έχω να προτείνω Πάτμο και Λειψούς, όπου οπωσδήποτε όμως να κάνει κάποιος και την εκδρομή στο Ασπρονήσι, στο Μαράθι κτλ. Αυτό είναι το νούμερο 1. Και στη δεύτερη θέση για μένα ισοβαθμούνε είτε η Σαμοθράκη είτε η Σύμη. Και επίσης μια άλλη πρόταση που θα το ξεχνούσα, είναι τουλάχιστον αγαπημένο μέρος μου για μένα, η Νότια Κρήτη και ειδικότερα η Αμόλοφη του Άγιου Παύλου και η Τριόπετρα ακριβώς δίπλα. Τι λέγαμε στη Λίμνο για την Παναγία την Κακαβιώτισσα, ότι αυτή θα ήταν ο ναός του Θεού. Μπορεί να μου πει κανένας τώρα λοιπόν, ο άνθρωπος του Θεού τι λογική έχει να πηγαίνει με λιμουζίνα και οδηγό μιας θρησκείας που μιλάει για ταπεινότητα? Μπορείτε να μου πείτε? Θα μου πεις άλλα τα διδάγματα των θρησκειών, αλλιώς οι εκκλησίες που έχουν στηθεί γύρω από τις θρησκείες. Σωστό κι αυτό. Τέλος του ταξιδιού, αποχαιρετάμε και τη Σαμοθράκη. Ένας μήνας και κάτι. Τι έμεινε από όλο αυτό? Κρήτη, Ρόδος, Σύμη, Τήλος, Νήσυρος, Κάλυμνος, Λέρος, Λειψή, Πάτμος, Χίος, Λίμνος, Σαμοθράκη. Ότι ζούμε σε έναν ευλογημένο τόπο ξεκάθαρα.